Στο ΕΣΥ, να πάμε σε ένα άλλο πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο υπάρχει σήμερα και σε όλα τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων. Έχετε κάνει ένα κάλεσμα σε γιατρούς και ιδιώτες να μπορέσουν τις κενές θέσεις στα νοσοκομεία, στα κέντρα υγείας, στο ΕΣΥ, να μπορέσουν τέλος πάντων με έναν τρόπο να τις καλύψουν. Δεν έχουν ανταποκριθεί και χθες αφήσατε να εννοηθεί ότι θα πάρετε δραστικά μέτρα. Ποια θα είναι τα μέτρα αυτά και σε ποιες ειδικότητες έχουμε έλλειψη? Καταρχάς να πω ότι χθες με εντολή μου οι διοικητές των νοσοκομείων των περιοχών εκείνων που εμπίπτουν σε αυτό το πλαίσιο που έχω ορίσει. Ποιο είναι το πλαίσιο, να το καταλάβει ο κόσμος. Εμείς δεν αντιδικούμε την ιατρική κοινότητα, ούτε έχουμε κανένα λόγο να υποχρεώσουμε κανένα να κάνει κάτι που δεν θέλει. Όμως σε ένα πλαίσιο καλόπιστης συνεννόησης πρέπει όλοι να μπορούμε να συνεννοούμαστε και το σύστημα να λειτουργεί. Υπάρχουν λοιπόν περιοχές της χώρας που έχουμε κάνει επανειλημμένες πολλές προσκλήσεις για την πρόσληψη μονίμου προσωπικού σε ειδικότητες όπως είναι οι παθολόγοι και οι παιδίατροι και βγαίνουν διαρκώς άγονες. Υπάρχει νοσοκομείο που έχουμε κάνει 14 φορές πρόσκληση για 4 παθολόγους και έχουμε 14 φορές 0 προσλήψεις. Σε ποιες περιοχές? Ταυτόχρονα σε αυτές τις περιοχές. Σε ποιες περιοχές? Παραδείγματος χάρη είναι η Κος, το πράγμα που ανέφερα. Σε αυτές τις περιοχές ταυτόχρονα οι ειδικότητες αυτές είναι σε πληθώρα στον ιδιωτικό τομέα γύρω από το νοσοκομείο. Λοιπόν, τι λέμε εμείς στο Υπουργείο Υγείας? Λέμε ότι παιδιά, βεβαίως είσαι ιδιώτης γιατρός, καμία αντίθεση, το σεβόμαστε, αυτό θες να κάνεις, όμως δεν μπορεί να διαφορείς για το άλλο λειτουργεί το νοσοκομείο και για τον συναδελφή στο νοσοκομείο που με δουλεύουν 24 ώρες. Λοιπόν, να πω ότι χθες οι διοικητές των νοσοκομείων των περιοχών αυτών με δική μας εντολή πήραν τηλέφωνο έναν όλους τους γιατρούς αυτών των σχετικών ειδικοτήτων και τους προσέφεραν να προληφθούν με μπλοκάκι και να κάνουν εφημερίες με μπλοκάκι χωρίς να χρειαστεί να εκδώσω καμία υπουργική απόφαση. Δεν ξέρω ακόμα τα αποτελέσματα αυτής της πρόσκλησης, θα τα μάθω να γυρίσω στο γραφείο μου γιατί έφυγα πολύ πρωί για να έρθω εδώ στην Πάτρα. Όταν θα γυρίσω στην Αθήνα το μεσημέρι θα πληροφορηθώ πώς πήγε αυτή η πρόσκληση και θα σας πω. Εμένα η διάθεσή μου δεν είναι να λάβω μέτρα, ας το πούμε έτσι, υποχρεωτικά. Τα υποχρεωτικά μέτρα είναι η τελευταία λύση που έχει στα χέρια το κράτος. Αλλά από την άλλη, δεν μπορώ και ως Υπουργός Υγείας, κυρία Βίδου, να υποκρίνομαι ότι ένα νοσοκομείο λειτουργεί χωρίς παθολόγο. Αυτό δεν γίνεται. Και πώς θα εξασφαλίσετε, πάμε στο άλλο, ότι θα επιτρέπετε σε όσους είναι στο δημόσιο σύστημα υγείας να έχουν και ιατρία ιδιωτικά και να μπορούν να τα λειτουργήσουν? Αυτό ήδη η υπουργική απόφαση για την δυνατότητα των γιατρών του ΕΣΥ να ασκούν και παράλληλα ιδιωτικό έργο μετά το ωράριό του στο νοσοκομείο έχει ήδη υπογραφεί και είναι σε ισχύ. Από εδώ και μπρος είναι θέμα των γιατρών που θέλουν να το κάνουν και των διοικήσεων των νοσοκομείων θα τους εκδώσουν τις σχετικές άδειες και τις επόμενες μέρες θα εκδοθεί και η απόφαση που θα βγάλουμε για να επιτρέπουμε στους ιδιώτες γιατρούς, εάν θέλουν να συνεργάζονται με το νοσοκομείο, να μπορούν να το κάνουν, δηλαδή και το ανάποδο, γιατί δεν θέλω να φαίνεται εγώ θέλω να πάρω την πλευρά τη μία ή την άλλη. Όλοι οι γιατροί είναι γιατροί του συστήματος υγείας, ανεξαρτήτως της εργασιακής τους σχέσης και τους σεβόμαστε. Και θα εκδοθεί και η απόφαση μέσα στην εβδομάδα για τα άγωνα. Και πώς θα ελέγχετε αυτοί οι γιατροί ότι δεν θα παίρνουν πελατεία και θα τους πηγαίνουν στο ιδιωτικό τους ιατρείο? Γιατί είναι μια προϋπόθεση την οποία έχετε θέσει. Βεβαίως να ανοίξετε ιδιωτικά ιατρεία, αλλά μην. Βεβαίως πρώτα απ' όλα αυτό που με ρωτάτε είναι κάτι που το δικαίωμα το να ασκούν ιδιωτικό έργο το είχαν στην Ελλάδα πάντα οι πανεπιστημιακοί. Είναι ένα δικαίωμα που είχαν οι πανεπιστημιακοί γιατροί όλες αυτές τις δεκαετίες. Ήταν ένα προνόμιο μόνο των πανεπιστημιακών. Τώρα κάτι το οποίο είχαν οι πανεπιστημιακοί και δεν θυμάμαι να υπάρχει μια γενικευμένη εντύπωση ότι οι πανεπιστημιακοί κάνουν αυτό που είπατε, θα το αποκτούν και οι γιατροί του ΕΣΥ. Γιατί όχι? Τώρα, επί της ουσίας μπορεί να γίνει ο έλεγχος πια, γιατί έχουμε όλα τα περιστατικά των νοσοκομείων καταγεγραμμένα ηλεκτρονικά. Άρα η ευθύνη της διοίκησης, και αυτό γράφει η υπουργική απόφαση, είναι να ελέγχουν την παραγωγικότητα εκάστου γιατρού.